Αυτό το βίντεο είναι αφιερωμένο στις ψυχές που έχουν φύγει από το μάτι 23 Ιουλίου 2018 και τα τέμπη 4 Οκτωβρίου 1999, 13 Απριλίου 2003, 28 Φεβρουαρίου 2023. Μάτι 23 Ιουλίου 2018. Αβραμίδου Κατερίνη, 47 ετών. Αθανασοπούλου Ζωή. Αλεξόπουλος Δημήτριος, 13 ετών. Ανδρουλιδάκη Εμιλία, 73 ετών. Βονικόπουλος Ευθύμιος, 55 ετών. Βόντε Ντέρκ, 64 ετών. Γαζεπίδου Γαζέπη Παναγιώτα, 54 ετών. Γαλάνη Μαρία, 41 ετών. Γιανακόδημος Βασίλειος, Γιανακοπούλου Σοφία, 86 ετών. Γιανοπούλου Αγγελική, 88 ετών. Δεσίπρη Θέκλα, 61 ετών. Δημητρίου Αβάπτιστο Τέκνο, 6 μηνών. Διονυσιώτη Μαργαρίτα, 35 ετών. Δόξας Παναγιώτης, 20 ετών. Δόξας Αργύριος, 60 ετών. Ντρούβης Χαράλαβος, 73 ετών. Ζαφυρίου Ευστράτιος, 85 ετών. Θάνος Ιτάνος Ιωάννης. Κάκαρης Σπυρίδων, 40 ετών. Καλαμπανίδα Μαρία, 85 ετών. Καλαμπανίδα Μαριάνθη. Καλεγεννάκος Νικόλαος, 85 ετών. Καλεγεννάκος Ιωάννης, 61 ετών. Καλεγεννάκου Παρασκευή, 74 ετών. Κανταλέπας Μαράγδα, 95 ετών. Καραγκιαούρη Καρυπαλιά, 66 ετών. Καραλή Αθηνά Νέλη, 48 ετών. Κατσαργύρης Βασίλειος. Κατσουλάκης Μάρκος, 53 ετών. Κατσουλάκης Πάρης, 20 ετών. Κέρτσος Κωνσταντίνος, 83 ετών. Κλάδιος Ιάκωβος, 47 ετών. Κλάδιος Ιωάννης, 84 ετών. Κλάδιου Μαρία, 81 ετών. Κοκκινίδης Γεώργιος, 8 ετών. Κοκκινίδης Δημήτριος, 5 ετών. Κοκκινίδης Παναγιώτης, 39 ετών. Κοκκινίδου Πιπίνα, 67 ετών. Κοκκόνης Επαμινώντας. Κορζενιόφσκια Πεάτα Τερέζα, 38 ετών. Κορζενιόφσκι Κάσπερ Νικολάη, 9 ετών. Κόσορας Νικόλαος, 68 ετών. Κούκλα Πολυχρονίδου Μαρία, 71 ετών. Κούκλας Χρήστος, 77 ετών. Κωνσταντάκη Μαριάνθη, 85 ετών. Κωστοπούλου Βασιλεία, 51 ετών. Λαμπρίδης Μιχαήλ, 73 ετών. Λιναρδάτος Στέλιος. Μάσκα Αγγελική, 85 ετών. Μάσκας Άγγελος, 88 ετών. Μαυρίδου Βασιλεία, 59 ετών. Μίχας Βίκτορας, 25 ετών. Μωραΐτη Ασπασία, 91 ετών. Μοσκού Μαρία, 56 ετών. Μητσοτόλου Κατίνα, 66 ετών. Ντούτσα Δαβάκη Νικολέτα, 46 ετών. Ο Κάλαχαν Βέστροπ Μπράιαν, 46 ετών. Ορφανού Κοστούλα, 82 ετών. Παγωμένου Μαρία, 73 ετών. Πάλιουρα Βασιλική, 73 ετών. Παντελιδάκης Τηλιανός Ιωάννης. Παπαϊωάννου Ιωάννης, 61 ετών. Παπαϊωάννου Παναγιώτης. Παπαϊωάννου Ζόγκα Φλόρα. Παπαποστόλου Σπυρίδων, 83 ετών. Πατελάρου Μοίρα, 87 ετών. Πεταλά Ευαγγελία, 75 ετών. Πεταλάς Διονύσιος, 89 ετών. Κλιμάκης Λεωνίδας, 75 ετών. Πολύτου Ευγενία, 77 ετών. Πολυπόρτης Μιχαήλ, 66 ετών. Σαργέβα Ελένη, 56 ετών. Σιαπέρα Ευαγγελία, 77 ετών. Σιαπκάρα Καλλιόπη, 35 ετών. Σιδέρη Ελένη, 93 ετών. Σκαραμαγκάς Ζαμπέτα, 77 ετών. Σκαραμαγκάς Δημήτριος, 86 ετών. Σπανού Κασιανή, 40 ετών. Σπηλιώτη Χρυσή, 62 ετών. Σπυρίδης Σπύρος, Σπυροπούλου Θάλια, Τζούλιας Δημήτριος, Τουρναβίτης Δημήτριος, 54 ετών. Τσαούση Θεοδώρα, Τσάρμπος Παύλος, 60 ετών. Τσέκος Βίκτορ, 59 ετών. Φιλιππόπουλος Φίλιππος, 72 ετών. Φιλιπποπούλου Βασιλική, 9 ετών. Φιλιπποπούλου Σοφία, 61 ετών. Φιλιπποπούλου Σοφία, 9 ετών. Φύτρος Ανδρέας, 11 ετών.
Φύτρος Γρηγόριος, 54 ετών. Φύτρου Ευδοκία. Χαμηλοθόρης Παναγιώτης, 29 ετών. Χαρδαλούπα Ελισάβετ, 26 ετών. Χαρδαλούπα Μαρία. Χατζόπουλος Νικόλαος, 84 ετών. Χερουβίμ Βασιλική, 53 ετών. Χερουβίμ Ευπραξία, 74 ετών. Χερουβίμ Μελίνα Ευπραξία Ευελίνα, 5 ετών. Χερουβίμ Ηλιάνα Μαρία Μαριλία, 5 ετών. Χριστοφίδου Στέλλα, 59 ετών. Τέμπη, 4 Οκτωβρίου 1999. Χαράλαμπος Ζαμπουνίδης, 20 ετών. Δημήτριος Ανδριαδάκης, 25 ετών. Χριστίνα Τζιόβα, 18 ετών. Αναστάσιος Θέμελης, 22 ετών. Γεώργιος Γκανάτσιος, 22 ετών. Κυριάκος Λαζαρίδης, 17 ετών. Αστέριος Αξιώτης, 68 ετών. Τέμπη, 13 Απριλίου 2003. Ευαγγελία Γάτου, 16 ετών. Αναστασία Παυλίδου, 16 ετών. Περιστερά Αγούστα, 16 ετών. Γεωργία Τραπεζανλή, 16 ετών. Σταύρος Κανελόπουλος, 15 ετών. Ηλίας Τσολερίδης, 16 ετών. Παναγιώτης Μουρατίδης, 16 ετών. Ανδρέας Αθανασιάδης, 16 ετών. Χριστίνα Σταματέλου, 16 ετών. Ιωάννης Τριανταφυλλίδης, 16 ετών. Βασίλειος Παπαδόπουλος, 16 ετών. Ευανθία Ψαλίδα, 16 ετών. Δημήτριος Κοσμίδης, 15 ετών. Κωνσταντίνος Ταλαλέος, 16 ετών. Γεστημανής Σταφυλίδου, 16 ετών. Σάββας Παναγιωτίδης, 16 ετών. Αθανάσιος Μαρκανταράς, 16 ετών. Γιώργος Μίτσκας, 16 ετών. Ιωάννα Καστίδου, 16 ετών. Δημήτριος Σύγκας, 16 ετών. Όλγα Γελίνα, 15 ετών. Ανέστης Αντωνόπουλος, έδωσε τέλος στη ζωή του το 2022, 35 ετών. Τέμπη, 28 Φεβρουαρίου 2023. Γιώργος Μπουρνάζης, 15 ετών. Αναστασία Παπαγγελή, 19 ετών. Θόμη Πλακιά, 20 ετών. Χρύσα Πλακιά, 20 ετών. Αναστασία Πλακιά, 20 ετών. Αναστάσιος Κουτσόπουλος, 21 ετών. Μαρία Θωμαή Ψαροπούλου, 21 ετών. Φραντζέσκα Μπέζα, 21 ετών. Γιώργος Παπάζογλου, 22 ετών. Ελένη Τσίντζα, 22 ετών. Ιορδάνης Αδαμάκης, 22 ετών. Λαούντια Γάτα, 22 ετών. Αφροδίτη Τσιωμά, 23 ετών. Αγάπη Τσακλίδου, 23 ετών. Ιφηγένεια Μίτσκα, 23 ετών. Άγγελος Κικερίδης, 23 ετών. Ντένις Ρούτσι, 23 ετών. Κυπριανός Παπαϊωάννου, 23 ετών. Νικήτας Καραθεόδωρος, 23 ετών. Αναστασία Δαμίδου, 24 ετών. Καλλιόπη Πορφυρίδου, 24 ετών. Δήμητρα Ευαγγελία Καπετάνη, 25 ετών. Ελισάβετ Χατζηβασιλείου, 26 ετών. Δημήτρης Αζγανίδης, 26 ετών. Νίκος Ναλμπάτης, 27 ετών. Γιάννης Καρασάβας, 28 ετών. Δημήτρης Σικού, 29 ετών. Παναγιώτης Χατσιχαραλάμπους, 29 ετών. Σοφία Ελένη Ταχματζίδου, 32 ετών. Δημήτρης Μασάλης, 32 ετών. Βάγιος Βλάχος, 34 ετών. Αθηνά Κατσάρα, 34 ετών. Μοχάμεν Τεντρίς, 34 ετών. Σπύρος Βούλγαρης, 35 ετών. Ιωνέλ Κουλέλα, 35 ετών. Λένα Δουρμίκα, 39 ετών. Βάγια Βλέκα, 42 ετών. Ιωάννης Βουτσινάς, 48 ετών. Ανδρέας Παυλίδης, 49 ετών. Μαρία Μουτζάκη, 51 ετών. Βασίλειος Κυριάκος Κώτας, 52 ετών. Βαγγέλης Μπουρνάζης, 54 ετών. Βασιλική Χλωρού, 55 ετών. Μαρία Εγούτ, 55 ετών. Γιάννης Τζοβάρας, 55 ετών. Χρυσούλα Κουκαριώτη, 56 ετών.
Μαρία Μιάρη, 56 ετών. Γιώργος Φωτόπουλος, 57 ετών. Γιώργος Κουτσούμπας, 59 ετών. Παυλίνη Μπόζο, 62 ετών. Γιάννης Καριώτης, 63 ετών. Γιώργος Κυριακίδης, 67 ετών. Ευαγγελία Κουκαριώτη, 63 ετών. Σύρος Μετανάστης, 56 ετών. Εριέτα Μόιχο, 23 ετών. Αιωνία η μνήμη όλων των ψυχών. Να τους θυμόμαστε πάντα με αγάπη και ευλάβεια. Ανάσταση Χριστού Θεασάμενη, προσκυνήσομεν Άγιον Κύριε Ιησού, το μόνον αναμάρτη. Το σταυρό σου Χριστέ προσκυνούμε και την Αγία σου Ανάσταση νούμε και δοξάζομαι. Σίγαρε Θεός ημών και τόσο Άγιον μου κοίδωνα, το όνομά σου ονομάζομαι. Δεύτε πάτε στη πιστή προσκυνήσομαι του Χριστού Αγίαν Ανάσταση. Η δούγαρ ήλθε δια του σταυρού, χαρά εν όλο τον κόσμο. Για παντός ευλογούνται στον Κύριο, υμνούν την Ανάσταση αυτού. Σταυρό γάρ υπομείνας δειμάς, θανάτων θάνατον όλεσαι. Αναστάσου ο Ιησούς από το τάφο αυτός προείπε, έδω και ημίν την αιώνια ζωή και το μέγα έλεος αμήν. Καλή αντάμωση, καλό παράδοση με όλες τις ψυχές. Εύχομαι όλοι οι Έλληνες από όλο τον κόσμο, με την πίστη στον Ιησού Χριστό, τη βοήθεια της Παναγίας μας και όλων των Αγίων, να καταλάβουμε το μεγαλείο της ψυχής μας και ενωμένοι, τιμώντας τους προγόνους μας, με αγάπη, πίστη, δικαιοσύνη, αλήθεια, μετάνοια και ταπεινότητα, να μεγαλουργήσουμε στους αιώνας των αιώνων. Ο χριστιανισμός και ο ελληνισμός δεν θα σβήσει ποτέ. Θα είναι πάντα το φως και ελπίδα για όλη την ανθρωπότητα. Κουράγιο Έλληνες, κουράγιο άνθρωποι σε όλο τον κόσμο. Ψηλά το κεφάλι. Ο Θεός είναι μαζί μας. Μάτε σίγματα πιο. Καλή έχουμε σίγματα μένα. Ελάτε. Ελάτε Μαρία. Πάσο. Ελάτε.